Hello guys, και είμαι εδώ με τον Βλάκα, τον Χρήστο. Και τώρα τσουλάμε σε αυτήν εδώ την τσουλήθρα. Αυτός εδώ πρώτος. Προχώρα, ναι. Εγώ θα είμαι δεύτερος. Σάω! Έφυγε! Νια, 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 νια! Νια, νια! Νια, νια, νια! Γαμώ το Χριστούνι μου, κοιτάξτε εδώ. Χαζέ! Μου πέταξε grenade bomb! Πάρτε πίσω! Γαμώ την grenade του! Παιδιά! Αναγκισμένο! Με κουρεύες! Για ανεβαίνει! Καταλαβες! Άλλα! Κοιτάξτε τον! Παιδιά μη! Γεια σου παιδί! Πατήστε subscribe για να μην πέσω! Πατήστε όλοι subscribe για να μην πέσει ο Και like Χρήστος! για να πέσω! Γαμώ! Πατήστε like για να πέσει και subscribe για να μην πέσει! Χρήστο ανέβα! Κότσα! Ελπίζω να πατήσατε το like. Ναι βρε! Επειδή έπεσε! Σπάστε το like! Σπάστε το like. Αυτό ακριβώς. Κοιτάξτε τον. Η κολιτσίδα, η σας κολιτσίδα. Σαν κολιτσίδα! Τράβαμε βίντεο. Yep! Είστε ο καλύτερος κάμεραμαν. Παιδιά βλέπουμε την κόλλα, το βλέπετε, θα το κάνω λίγο zoom. Όχι, σου στην κολάρα. Ρε! Τώρα παιδιά θα τσουλήσω. Oh no! Όχι! Πάει! Έχει βάτας. Πουτάνα μάλακα! Για τώρα θα δείτε τι θα κάνω. Και βλέπετε αυτό. Θα το κάνω εγώ. Με τον καλύτερο κάμεραμαν του κόσμου, τον Χρήστο. Give me the cameraman photo. Ανάποδα! Δείτε τώρα τι πες να το κάνω. Δείτε τώρα τι πες να το κάνω. Έλα ρε κόφτω. Εκδίελ. Κοιτάξτε. Μπουνίτσα. Μπουνίτσα. Έλα εδώ με την μπουνίτσα. Να. 9. Μπρε. Δείτε πως κουνιούνται οι μπάλες, δηλαδή κάνουν έτσι. Σιωνίζει, τι είναι αυτό που πετάει. Τέλος πάντων. Κάτι σκουπιδάκια πετάγω τώρα. Ήρθε ζαχαρούλα, όχι δεν είναι. Παιδιά, στείλω σας το βασιλικό σκατό. Τοπ! Τοπ. Βασιλικό σκατό δεν ήρθε ακόμα. Κώστα, σταμάτα σαν χάμστερ. Χάμστερ Will. Κάτσε κάνω λίγο το zoom. Παιδιά, τώρα το πάω κοντινό πλάνο. Πάμε από το... Ρε κοστούμπα. Τα σπάς, βλέπουμε τα Nike σου. Τα Adidas είναι ο Nike. Σκέψου μπρο πως το... Έλα εδώ φωτεινότητα. Στον Άγιο. Ελάτε μαζί μου. Έρχομαι εγώ. Κάτσε. Φώτισε. Φώτισε. Λοιπόν, φωτισμός άπειρο. Μπράβο. Έλα να βάλουμε κάνα zoom τώρα. Να δούμε τον Κώστα τώρα κάτω. Κοστούμπας ζουμάρι.
Κάμεραμαν με ένα χέρι μπορεί, όχι. Θα σπάσει το κινητό και θα με βρεις μετά. Εδώ. Κι άλλο. Κι άλλο. Ωραία, δες τώρα τον κάμεραμαν εδώ. Ο κάμεραμαν. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Προσπαθεί να ανέβει. Το κατάφερε. Κάθε πάω κοντά είναι καλύτερος. Να το. Το Χριστούνι που δεν μπορεί να το κάνει. Τώρα θα σου πω, ρε, με λες και Χριστούνι. Παιδιά, εμένα να ξέρετε με λένε Κώστας Μπέμπι, με λένε Κωστούλας κάτω παύλα Λουβιακός και αυτόν εδώ τον λένε Κριστούν κάτω παύλα Θα τα 1. καταφέρω, ρε, θα το δεις. Όποιος θέλει μπορεί να με κάνει friend και με όποιον γελάσω περισσότερο, αυτό θα τον κάνω friend. Ρε φίλε, τράβα. Όποιος με κάνει friend και τον λένε Μπριζολάκι θα τον κάνω accept. Θα παρακαλώσω. Μη τράβα. Τράβα με εσύ ρε καμεραμάν. Κάμεραμαν, ξέρει το κουκουνάρι. Το βλέπεις? Ο μουσόλ. Όχι καμεραμάν. Το βλέπετε, είναι γυαλιστερό. Και έτοιμο να το φάει το αύριο. Είστε γύρος που φάρεις με αριστερά. Κάμε zoom. Δεν χρειάζεται να πάμε στην πλάτη. Έλα πιο εδώ. Αυτά είναι με τσουλίθα. Α, ό,τι χειρότερο. Ένα χέρι εσύ καμεραμάν. Την αρχεία μου. Τώρα θα δείτε πώς θα την ακολουθήσω επιστηματικά. Με ένα χέρι, το βλέπετε με ένα χέρι. You see that, check this. Λοιπόν, αν με βλέπετε. Ναι, τι θέλεις. Γιατί δεν με τραβάς? Τέλος πάντων, ήρθε να... Ανέβα ρε καμεραμάν. Ανεβαίνω ρε, περίμενε. Παιδιά, τον βλέπω τις ποδάρες του ρε, φτάω μέχρι 10 μέτρα. Είναι σπάνιο ζώο. Να με. Όποιος θέλει να κάνει τον κάμεραμαν φίλο στο Roblox, να ξέρει Κριστούν 1 το K πρώτο, το C κεφαλαίο, όπα, το C κεφαλαίο κάτω παύλα 1. Να ξέρετε, follow όλοι εμένα. Και όχι αυτόν εκεί τον άχρηστο. Βασικά και εγώ άχρηστος είμαι, αλλά εντάξει. Όποιος τον λένε Μπριζολάκι, Τι μπριζολάκι ρε. θα τον κάνω accept. Εσύ είσαι μπριζόλα, Αυτού τεράστια. εδώ, του cameraman, όποιος, άμα του στείλετε κάποιος μπάμια, Τον κάνει unaccept. άμα τον κάνει accept. Τι λέει ρε, τι μπάνιες ρε φίλε. Είναι το αγαπημένο μου φαΐ. Άμια. Βάλει και ένα κοκτέιλ με πουτίνγκες. Κολάρα, ωραία, βλέπω ζουμάρε μου λίγο. Γιο, βλάκα. Κάμεραμαν δεν έχει καλά πρόβατα. Ο cameraman, παιδιά, έχει ψοφήσει. Το βλέπετε, να το. Zoom full. Όχι. Δεν μπορώ να ανέβω ρε μαλάκα. Το βλέπετε τώρα, ρε, δείτε. Σαν κουκουβάγια είναι. Τι λέει εκεί, sleepy time. Τι λέει εκεί. Φέρε εδώ. Φέρε εδώ να σου τραβήξω πλάνα ρε βλάκα. Κάτι λέει εκεί, summer. Με μια φατσούλα. Έλα μου πάνω. Πάρ' την κάμερα. Παιδιά, θα κατέβει κάποιος από πάνω, βγείτε. Οκ. Πού σου κατεβαίνει. Ο κάμεραμαν. Τράβα. Σε κάμερα. Πάμε εδώ. Double. Έχει Double δύναμη. Παιδιά, αν το βλέπετε, αυτό είναι το τέλος μας. Δείτε μας και εμάς. Τώρα θα δείτε τον κύκλο. Και έτσι απλώς σκοτώσαμε τον Κώστα. Τρέξτε να του κλείσουμε το κινητό τώρα. Έρχεται. Δείτε τώρα κάμεραμαν. Ultra farm. Βίου. Δεν κόβω τίποτα. Τον πούλο μου δεν τον κόβω.
Απλά είναι για το παρελθόν. Παιδιά, τι ωραίο κινητό. Κουράστηκα. Δείτε το λίγο να κάνει κούνιο στο γόραζο. Τι είπαμε εκεί. Βάλει λίγο φωτεινιότητα. Ωραία. Το βλέπετε εκεί είναι. Να. Κάπου εκεί είναι. Ρε Κώστα, κάνε κάτι. Θες να κάνω κάτι? Ναι. Ο Κώστας σε προφάση. Λίμα. Είσαι μία λίμα. Λίλα γκούρης. Τι κάνει Τζουής? Και πού είναι η ζάχαρη? Η κυρίαρχος των σκατών. Λοιπόν, παιδιά, αν δεν βρούμε τη ζάχαρη, την κυρίαρχο των σκατών, δεν πάμε πουθενά. Κώστα. Τι? Κωστάκια. Να τα έχεις με... Λοιπόν, παιδιά, εγώ λέω να το κλείσουμε για να τελειώσουμε το βίντεο. Όχι. Ναι. Γαμώ, βαρέθηκα. Παιδιά, εγώ λέω ναι. Όχι. Ναι. Παιδιά, να το κλείσουμε, ναι ή όχι? Μέχρι να έρθει το βασιλικό Μέχρι να έρθει το βασιλικό σκατό ζαχαρούλα, θα κλείνουμε το βίντεο. Την τύχη μου. Τώρα θα δείτε το... Τώρα, ξέρεις κάτι, κλείνει την κάμερα, δεν βλέπετε τίποτα. Τι ωραία. Είναι ένα... Κοίτα, είμαστε σε λάβα τώρα. Είμαστε σε μια λάβα. Είναι κόκκινη. Δες Κώστα τι βλέπουνε. Το δάχτυλό μου βλέπουν. Να, τι ωραίο. Μια λάβα είναι αυτό. Άμα το κάνω zoom. Με 3 επί... Το βλέπουμε, δείτε πόσο σκατά γραφικά έχει το κινητό τώρα. Πίξελ. Τι όμορφα πίξελ, Κώστα. Δεν ξέρω ούτε εγώ τι πίξελ θα χάνεις. Θα στο κάνω με το CapCut, Ας το καψκατώσω. Μ' ακούς? Έχεις μπίλιες. Πρώτο κινητό σου έχει πίξελ. Θα έχει πίξελ. Σαν τέρας φαίνεσαι ρε, με κόκκινα μάτια. Παιδιά, να μια πουλική αρκούδα κάτω το... Για μια στιγμή. Σε ξέρω κάπου εσένα. Για 2 στιγμές. Εγώ μάλλον δεν σε ξέρω. Πες μου λίγο ονοματάκι. Κωνσταντίνος Λαγουδάκης. Γιώργος Καραϊσκάκης. Εδώ! Εμένα! Δεν με θυμάστε εμένα! Γεια σου μπρο. Γεια μπρο. Πάμε! Ποιος είναι αυτός? Μπέτε! Αυτό να. Είναι Εσένα από το Ολυμπιακό έδωσα. Στο κουνέο. Ναι. Πάμε να κάνεις ώρα έξω. Άντε ρε. Εγώ πάμε να κάνεις ώρα. Κωστή, τράβα. Τι είσαι τώρα το κινητό σου? Ναι, Αυτό είναι το δικό μου. Κάνει κάτι βίωση. Πες κανένα Roblox. Πρέπει να με Αυτός κουνήσεις. και εγώ. Πρέπει να με κουνήσεις. Ναι. Ναι, παίζω. Πώς να παίξεις? Όχι τώρα. Δεν έχεις ίντερνετ. Παιδιά, πρέπει να με κουνήσουν αυτοί οι δύο. Ναι, τώρα θα δείτε. Έλα,